και φίλες, γεια σας. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες πολύ καλά. Για άλλη μια φορά, εδώ μέσα από τη συχνότητα της Crete TV, οι συνεργάτες μου και εγώ θέλουμε να γίνουμε μια μεγάλη παρέα, να περάσουμε όμορφα, να χαλαρώσουμε και μαζί να δούμε ότι η ζωή μπορεί να είναι ωραία. Και σήμερα, φίλοι μου, δεν είναι μόνο η ζωή ωραία, αλλά και η πρώτη μας καλεσμένη. Και όταν λέω ωραία, δεν εννοώ υποκειμενικά ή αντικειμενικά, αλλά με τίτλους. Φίλοι μου, κοντά μας σήμερα, η αναπληρωματική Miss Europe 2023, Κατερίνα Πασαλάρη. Καλώς όρισες, Κατερίνα μου. Γιώλη. Πανέμορφή μου. Πώς είσαι? Καλά, καλά. Εσύ. Έλα, κάθεσαι. Ευχαριστώ. Κατερίνα μου, πανέμορφη. Είσαι πλέον γνωστή σε όλο τον κόσμο. Αλλά για αυτούς που ίσως να μην σε ξέρουν, για πες μας λίγα πράγματα για σένα. Η καταγωγή μου είναι από τα Χανιά, από το Καστέλ Κισάμου. Αλλά ζούμε στο Ηράκλειο, δουλεύω, εργάζομαι στο Ηράκλειο Κρήτης και είμαι σε μια μεγάλη εταιρεία σπα τα τελευταία 7 χρόνια. Άρα γύρω από την ομορφιά και πάλι. Ναι, από το χώρο της ευεξίας, χαλάρωσης και ευεξίας. Και πώς σου ήρθε να πάρεις μέρος σε αυτό το διαγωνισμό? Εγώ είχα ξεκινήσει το 2016 στα 18 μου από τα Παγκρίτια Καλλιστήτα Miss Crete, όπου είχα κατακτήσει τον πρώτο τίτλο. Έπειτα μου δόθηκε ευκαιρία για τα Star Ellas Miss Ellas το 2021. Όπου είχα κερδίσει τον τίτλο Miss Ελλάς 2021 και έπειτα πήγα στα Miss Europe 2023 που έγιναν στο Λίβανο, στη Βηρητό. Και εκεί τι βγήκες? Αναπληρωματική Miss Europe 2023. Έχεις καταλάβει πόσο μεγάλος είναι αυτός ο τίτλος? Πώς το βιώνεις όλο αυτό? Όπως το βίωσα και τις περασμένες δύο φορές. Ναι, αλλά τώρα είναι στην Ευρώπη. Ναι, έχεις δίκιο. Απλά εντάξει, έχω τη δουλειά μου. Για μένα αυτός ο χώρος πλέον κλείνει. Πάνω στο καλύτερο μας το κόβεις. Δεν έχει και κάτι άλλο να πάω. Είχα πει όμως ότι τα 18 που ξεκίνησα, ό,τι κάνω θα είναι μέχρι τα 25 μου. Θα συνεχίσω να με εργάζομαι ως μοντέλο, αλλά όσο αφορά τα καλλιστεία. Πώς ήταν η εμπειρία σου, πώς πέρασες? Πέρασα πολύ όμορφα, αλλά ήταν παράλληλα και πολύ δύσκολα. Πάρα πολύ δύσκολα. Πες μας το όμορφο κομμάτι, τι βίωσες εκεί, τι εμπειρίες απέκτησες? Γνώρισαμε πάρα πολλούς επαγγελματίες, πολύ καλούς ανθρώπους. Κάναμε νέα πράγματα, είχαμε διάφορες φωτογραφίες, είχαμε ένα full πρόγραμμα. Mm-hmm. Απλά το δύσκολο... 10 ημερών, αυτό είναι για 10 ημερών. Δύο εβδομάδες. Ναι. Mm-hmm. 10 μέρες ήταν σύνολο, απλά πρέπει να πάμε λίγο πιο νωρίς, να φτιάξουμε κάποια βιντεάκια και έπειτα να ξεκινήσει η προετοιμασία. Και έπρεπε από το πρωί μέχρι το βράδυ, δηλαδή είχατε δουλειές, είχατε φωτογραφίσεις, είχατε... Ναι, από νωρίς το πρωί, από τις 8 η ώρα το πρωί μέχρι και τις 12. Δύσκολη εμπειρία. Πολύ δύσκολη. Μου έτυχαν και εμένα κάποια στραβά. Δεύτερη ή τρίτη μέρα, δηλαδή, έπαθα μόλις στα μάτια μου, οπότε ζορίστηκα, με επηρέασε πάρα πολύ το συγκεκριμένο. Και ήταν δίπλα σου εκεί σαν διοργάνωση, ήταν υποστηρικτική, ήταν δίπλα ήταν, στις... Ναι, ήταν σε όλες τις κοπέλες δίπλα μας. Mm-hmm. Και μετά τι έγινε? Έγινε ο διαγωνισμός εκείνη τη βραδιά. Πώς ήταν εκείνη η μέρα για σένα? Είχες αγωνία? Δεν είναι ότι είχα αγωνία, απλά ήμουν πολύ κουρασμένη. Έδωσα να μείνω τον καλύτερο με αυτό. Βέβαια, πάνω στη σκηνή είχε τόσο πολύ χειροκρότημα από το κοινό, που ειδικά στην τελευταία εμφάνιση το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Ήταν, νομίζω, η πρώτη φορά που άκουσα τόσο χειροκρότημα και μου άρεσε, δηλαδή, που το έκανα. Απλά δεν είναι ότι είχα άγχος. Είπα ότι πάω και ό,τι γίνει. Ό,τι είναι να έρθει, θα έρθει. Εκεί ήρθε. Πολύ καλά. Είσαι ευχαριστημένη εσύ? Ευχαριστημένη, ναι, εννοείται. Και εμείς πολύ περήφανοι. Πάρα πολύ. Για πες μας λοιπόν, ακούγεται όλο αυτό πολύ παραμυθένιο. Ένα νέο κορίτσι που θα ήθελε να είναι στη θέση σου, γιατί φαντάζομαι και εσύ τον ηρευόσουνα κάποτε αυτό και πλέον έχεις πραγματοποιήσει το μεγαλύτερο σου όνειρο. Τι θα το συμβούλευες? Να ακούει τους γονείς της, τους δικούς της ανθρώπους, γιατί είναι πολύ δύσκολο. Εμένα είχαν έρθει οι γονείς μου πάνω στη Βηρητό, έκατσαν 10 μέρες. Σημαντικό να μην είσαι μόνη. Ναι, εννοείται. Και μπορώ να πω πως άμα δεν ήταν δίπλα μου, δεν θα τα είχα καταφέρει ό,τι έχω καταφέρει μέχρι στιγμής. Έχει πάρα πολλές δυσκολίες, θέλει πολύ γερό στομάχι. Και γενικά να είναι... να ακούνε, να δέχονται συμβουλές. Πες μου, σε ποιο... Όλα τα παιδιά. Γιατί θέλει γερό στομάχι, ποιο είναι αυτό το σημείο το οποίο πρέπει να προσέξουν? Είναι πολύ δύσκολη διαδικασία. Όλοι νομίζουν, ωραία, είναι μοντέλο και... Δεν έχει κάποια δυσκολία. Αλλά όχι, είναι και η διατροφή που πρέπει να προσέχεις το τι τρως, ειδικά πριν την προετοιμασία, πριν τον τελικό που πρέπει να στεγνώσεις. Είναι οι πάρα πολλές ώρες που έχεις τα γυρίσματα, φωτογραφίσεις σε ελάχιστες ώρες ύπνου. Και εμείς δηλαδή ήμασταν με 2 ώρες ύπνου. Πολύ κουραστικό δηλαδή. Ναι. Δηλαδή την τελευταία μέρα κοιμήθηκα 50 λεπτά πριν τον τελικό. Οπότε ναι, είναι πολύ... για μένα τουλάχιστον είναι πολύ δύσκολο.
Έχουμε τα καλλιστεία και έχουμε και το modeling. Είναι δύο συνώνυμες έννοιες. Είναι το ίδιο πράγμα. Μπορείς να το κάνεις να είναι συνώνυμη έννοια, αλλά θεωρώ πως τα καλλιστεία είναι καθαρά με θέμα ομορφιάς και το modeling είναι μια άλλη κατηγορία πάλι. Έχει πάρει άλλη αλλά πορεία. Αν θέλεις μπορείς να το κάνεις παράλληλα, εννοείται. Mm-hmm. Τώρα πώς θα το εξαργυρώσεις όλο αυτό που σου έχει συμβεί. Έχεις προτάσεις από Αθήνα, θέλεις να πας εκεί. Δηλαδή συνήθως αυτή είναι ναι. η πορεία. Υπάρχουν προτάσεις, αλλά εγώ την Κρήτη δεν την αφήνω. Έχω τη δουλειά μου, αγαπώ την πόλη μου και δεν θα έφευγα. Για κανένα λόγο, νομίζω. Είναι όμως ένα εισιτήριο τα καλλιστεία για να έχεις δουλειές μέσα στην τηλεόραση, ίσως, στο modeling. Σου έχουν ήδη γίνει δηλαδή, προτάσεις. Γιατί πιο παλιά, μέχρι τα μέσα του 90, θυμόμαστε όλοι ότι όταν κάποια κοπέλα έπαιρνε τίτλο, γινόταν αμέσως πολύ γνωστή. Τώρα, αυτόν τον ρόλο, αυτό το εισιτήριο, έχω μια εντύπωση ότι τον δίνουν τα reality περισσότερο από ότι τα καλλιστεία. Ναι. Έχω δίκιο. Έχεις δίκιο, ναι. Πολύ σωστά. Θα πήγαινες εσύ σε ένα reality ώστε να προχωρήσεις έτσι πιο γρήγορα με την καριέρα σου. Σε κάποιο reality... Θα πήγαινες στο GNTM ίσως. Όχι. Για ποιο λόγο? Γιατί δεν μπορώ να το υποστηρίξω. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορώ να κάνω. Όποια κοπέλα το έχει κάνει ή επιθυμεί να το κάνει, εννοείται. Και είμαι μαζί τους. Απλά δεν είναι όλα για όλους. Και αυτό προτιμώ, δεν είναι για σένα, δηλαδή. Προτιμώ τα καλλιστεία που έκανα, δηλαδή τους διαγωνισμούς ομορφιάς. Σε reality όχι, δεν θα πήγαινε. Ο κόσμος της showbiz, που πλέον τον γεύτηκες εσύ αρκετά καλά, και ειδικά των καλλιστείων, έχουμε όλη την εντύπωση ότι είναι πολύ επιφανειακός. Είναι έτσι τα πράγματα, είναι μια άποψη έτσι λίγο ξεπερασμένη. Εξαρτάται, θεωρώ. Τα υπόλοιπα κορίτσια, ας πούμε, στα καλλιστεία πώς ήταν? Ήταν ευγενικές. Ενώ ήμασταν κάθε μέρα μαζί, δεν είχα και τις... Δεν έκανες φιλίες. Όχι, δεν πήγαν για να κάνω φιλίες. Και εκτός αυτού υπήρχε πάρα πολύ ανταγωνιστικότητα στο διαγωνισμό. Ναι. Δηλαδή την πρώτη μέρα που μπήκα στο δωμάτιο με την πρώτη συγκάτοικο και τη μετάλλαξα, πήγα να συστηθώ και της λέω το όνομά μου, της λέω χάρηκα πολύ. Δεν μου έδωσε καν το χέρι της και μου λέει ήρθες για να πάρεις το στέμα. Οπότε, δηλαδή από την πρώτη μέρα εισέπραξα το συγκεκριμένο. Και από εκεί πέρα μετά τι έγινε, έφτιαξαν οι σχέσεις σας, τα βρήκατε κάπως? Ναι, δεν είχα κάποιο θέμα με την κοπέλα, ούτε κράτησα κακία, εννοείται προς Θεού. Άλλαξα συγκάτοικο, γιατί περίμενα τη συγκάτοικό μου να έρθει, να μετακομίσουμε στο άλλο δωμάτιο. Αλλά ναι, ήταν ήρεμα τα πράγματα, απλά μένα μου έκανε εντύπωση το σχόλιο. Θα σκεφτόταν όμως κανείς ότι είναι ένας διαγωνισμός με μικρές κοπέλες, πανέμορφες κοπέλες, δεν έχουν κάτι να χωρίσουν. Ναι, βέβαια υπάρχουν θέσεις, όμως δεν θα έπρεπε να υπάρχει τόσος ανταγωνισμός. Έπρεπε να είναι μια εμπειρία που να περνούσατε όλες όμορφα. Έτσι δεν Συμφωνώ. Είναι? Συμφωνώ. Και εσύ πήγες γι' αυτό προφανώς, γι' αυτό και απογοητεύτηκες. Πήγα, δεν είναι ότι απογοητεύτηκα, πήγα να το βιώσω, το έκανα, μου άρεσε, αλλά μέχρι εκεί. Κατερίνα μου, η ζωή σου έχει φερθεί πολύ όμορφα στα επαγγελματικά σου. Τι άλλο θα ευχόσουν εσύ? Θα ευχόμουν να έχω μια όμορφη οικογένεια, να φτιάξω μια όμορφη οικογένεια. Άρα ο στόχος μας τώρα είναι στα προσωπικά σου. Ναι, ελίστε. Σου το εύχομαι. Σου εύχομαι πάντα να χαμογελάς με αυτό το υπέροχο χαμόγελο και να έχεις πάντα επιτυχίες στη ζωή σου. Σε ευχαριστώ πολύ και εσένα το ίδιο. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς θα περάσουμε σε ένα βίντεο που θα δούμε τις ομορφότερες Ελληνίδες που χωρίς όμως να έχουν την κλασική ομορφιά, ούτε και την τέλεια αρμονία σε πρόσωπο και σώμα, κατάφεραν να διαπρέψουν με τη γοητεία τους και να γίνουν η κάθε μια η καλύτερη στον τομέα της. Είναι σαν γυνευτικές, γοητευτικές και γνωστές σε όλο τον κόσμο. Κατάφεραν να πείσουν τόσο πολύ με το ταλέντο τους που η εμφάνιση πέρασε σε δεύτερη μοίρα. Ποιες είναι όμως οι Ελληνίδες που πέρασαν στην ιστορία ως οι ωραιότερες όλων των εποχών? Ελάχιστοι έχουν δώσει τόσα στην τέχνη τους, όσο η πρώτη ντίβα του ελληνικού τραγουδιού. Η Μαρία Κάλλας ήταν μια γυναίκα με ολύμπιο ταλέντο, κανένας δεν μπορεί να αμφισβητήσει ότι υπήρξε κορυφαία προσωπικότητα. Ίσως η σημαντικότερη λυρική τραγουδίστρια του περασμένου αιώνα. Διεθνώς φήμης Ελληνίδα με πωλήσεις που ξεπερνούν τα 400 εκατομμύρια δίσκους. Η Νανά Μούσχουρη θεωρείται η πιο εμπορική τραγουδίστρια όλων των εποχών σε παγκόσμιο επίπεδο και η μόνη που συναγωνίζεται επί ίσης όρης τους Beatles και τον Elvis Presley. Η χαρακτηριστική σοπράνο γεννήθηκε με μία μόνο φωνητική χορδή, ένα ψεγάδι το οποίο περίταχνα μετέτρεψε σε προσόν.
Επίσης, η ικανότητά της να τραγουδά πιστικά σε πολλές γλώσσες και η ποικιλία του ρεπερτορίου της τη βοήθησε να χτίσει μια αξιομνημόνευτη διεθνή καριέρα. Η Μελίνα Μερκούρη υπήρξε η απόλυτη Ελληνίδα στάρ του κινηματογράφου με διεθνή ακτινοβολία. Χαρισματική καλλιτέχνηδα με ισχυρή προσωπικότητα, απέκτησε μεγάλη φήμη όχι μόνο ως ηθοποιός, αλλά ως και πολιτικός. Το πιο λαμπρό αστέρι του ελληνικού κινηματογράφου, το Ποντικάκι και η Υπολοχαγός Νατάσα. Υπήρξε ίσως η δημοφιλέστερη ηθοποιός του θεάτρου και του κινηματογράφου κατά το δεύτερο μισό 20ο αιώνα. Η Αλίκη Βουγιουκλάκη έφυγε πριν γεράσει. Τα γερατιά άλλωστε τα φοβόταν περισσότερο και από το θάνατο. Η εντυπωσιακή κόρη του Σταύρου Λιβανού, η Τίνα, κατάφερε να δημιουργήσει ένα μύθο γύρω από το όνομά της. Σε ηλικία μόλις 14 ετών έγινε το μήλο της Έριδος για δύο ισχυρούς άνδρες της ναυτιλίας, τον Σταύρο Νιάρχο και τον Αριστοτέλειο Νάση. Επιστρέψαμε λοιπόν και στην παρέα μας ήρθε η Μερόπη Μπομποδάκη. Γεια σου Μερόπη, πώς είσαι? Καλώς σε βρήκα, Γιούλη μου, πολύ καλά. Είδαμε ένα βίντεο το οποίο μιλάει για την ομορφιά. Την όχι όμως κλασική ομορφιά όπως την έχουμε συνηθίσει, αλλά αυτή που έχει κατακτηθεί. Δηλαδή είναι γυναίκες που το έχουν δουλέψει. Ακριβώς. Και αυτό νομίζω είναι και το θέμα σου σήμερα. Ακριβώς, γιατί βέβαια είμαστε στο 2023 και όλα μπορούμε να τα κερδίσουμε, αρκεί να το βάλουμε στο μυαλό μας. Είναι όμως και κάποια πράγματα που είναι αποτύχει. Mm-hmm. Γεννιόμαστε με μπλε μάτια, με συμμετρικό πρόσωπο, ένα 80 ή ένα 50, έτσι. Ναι. Όλα αυτά είναι αποτύχη. Δεν μπορούν όμως να καθορίσουν ολόκληρη τη ζωή μας, έτσι. Και την καριέρα μας και την προσωπική μας ζωή. Μπορούμε όλα αυτά να τα δουλέψουμε, σωστά? Φυσικά. Υπάρχουν πράγματα που μπορούμε να δουλέψουμε, τα οποία έχουν να κάνουν πάλι με την εικόνα μας, αλλά δεν είναι αυτό που μας καθορίζει σαν ανθρώπους. Είναι mm-hmm. αυτό όμως που καθορίζει την πρώτη εντύπωση. Κατάλαβα, ναι. Είναι αυτό που λέμε γοητεία? Ακριβώς, ακριβώς. Είναι αυτό που χαρακτηρίζουμε έναν άνθρωπο ελκυστικό. Mm-hmm. Αφορά και άντρες και γυναίκες βέβαια, αλλά εμείς θα πούμε για την ελκυστική γυναίκα. Ωραία. Άρα η γοητεία είναι κάτι με το οποίο μπορείς να γεννηθείς, αλλά θα μπορούσες και να το κατακτήσεις. Και αυτό θα μας πεις εσύ σήμερα, τους τρόπους για να γίνουμε πιο γοητευτικές, πιο ελκυστικές. Πιο ελκυστικές. Mm-hmm. Και να πούμε σε αυτό το σημείο ότι στη συνολική μας εικόνα, το 10% αφορά την εμφάνιση, 10% αφορά την εξυπνάδα, 10% το σχεδιασμό και το 70% είναι η γοητεία. Αφορά δηλαδή το μεγαλύτερο μέρος της εικόνας μας. Οπότε πάμε να δούμε τι είναι η γοητεία, πώς να την καλλιεργήσουμε και πώς μπορούμε τέλος πάντων να την κατανοήσουμε για να γίνεται όλο αυτό ανεπιτίδευτα. Μπράβο, αυτό είναι το σημαντικό. Αλλά να γίνει από τη φύση μας, δηλαδή να γίνει μέρος της προσωπικότητάς μας. Ακριβώς. Ωραία. Τι χρειάζεται τώρα λοιπόν? Ποιότητα. Μία γυναίκα θα πρέπει να διαθέτει ποιότητα. Με ποιο τρόπο? Να φαίνεται στο ντύσιμό της. Να έχεις στυλά το ντύσιμο. Αλλά και ανεπιτίδευτο. Να έχεις άνεση με τα ρούχα σου. Να το προσπαθείς, αλλά ακριβώς. Όχι υπερβολικά. Σωστά. Ακριβώς, ακριβώς. Να μην φαίνεται τέλος πάντων, έτσι ξέρουμε οι γυναίκες ότι βάζουμε, βγάζουμε ρούχα. Ναι, ναι, ναι. Αλλά αυτό να μην φαίνεται στην εικόνα. Να μην είναι κάτι που το έχεις προσπαθήσει πάρα πολύ. Να έχεις γούστο. Και αυτό περιλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα. Να ξέρεις από καλά κρασιά. Να ξέρεις να επιλέγεις ένα καλό εστιατόριο. Να ξέρεις να επιλέγεις και το κατάλληλο ντύσιμο. Όλο αυτό είναι... Άρα οι επιλογές αυτές είναι θέμα έρευνας, να έχεις ψάξει κάποια πράγματα, ώστε να βρίσκεις τι είναι το πιο εκλεπτισμένο. Ακριβώς. Για τον καθένα βέβαια και για τη δική του τσέπη, αλλά να σου πω κάτι, τελικά έχουμε δει ότι το να είναι κάποιος πιο καλά οικονομικά δεν σημαίνει απαραίτητα ότι έχει και καλό γούστο. Μη σου πω ότι μπερδεύεται και πιο πολύ, γιατί οι επιλογές είναι πολλές. Οπότε δεν είναι ότι κάποιος που μπορεί να το αντέξει τσέπη του σημαίνει ότι έχει και γούστο, σημαίνει ότι έχει μια πιο ωραία γκαρντερόμπα. Φυσικά και βοηθάει, όμως δεν είναι αυτή η απόλυτη δικαιολογία. Ακριβώς. Ίσα-ίσα που στις μέρες μας, όσο πιο λίγα, τόσο καλύτερα. Γιατί στα απλά πράγματα είναι ακριβώς αυτό που δείχνει... Δηλαδή, το απλό ντύσιμο ή το απλό μακιγιάζ είναι αυτό που σε βοηθάει να δείξεις και να κάνεις ακόμη πιο έντονα τα δικά σου χαρακτηριστικά, τα φυσικά σου χαρακτηριστικά. Και αυτό είναι στην ουσία αυτό που πρέπει να κοιτάζουμε, να προσπαθήσουμε να βγάλουμε τον εαυτό μας δηλαδή. Έτσι. Απλά θέλει σκέψη,
θέλει να δώσουμε από την ενέργειά μας, θέλει να κάτσουμε να το προγραμματίσουμε, που έρχομαι στο δεύτερο που είπες, στο σχεδιασμό. Δηλαδή πρέπει να δούμε τι εικόνα θέλουμε να βγάζουμε, να το σκεφτούμε, ίσως καμιά φορά πρέπει να το γράψουμε κιόλας σαν άσκηση. Και να δούμε ποια από τα ρούχα θα βοηθούσαν ώστε να επιτύχουμε την εμφάνιση που θέλουμε. Στην εμφάνιση όμως δεν είναι μόνο το styling και τα ρούχα, είναι και άλλα πράγματα. Σωστά. Βέβαια, η εμφάνιση είναι όλο, όλη μας η εικόνα, είναι τα μαλλιά, είναι αυτό που λέμε από την κορυφή μέχρι τα νύχια, έτσι. Είναι όλη μας η περιποίηση. Και στην εμφάνιση παίζει καθοριστικό ρόλο και το άρωμα. Βέβαια, ειδικά για μια γυναίκα, έτσι. Είναι το στίγμα μας. Καμιά φορά οι γυναίκες κάνουμε ένα λάθος. Παίρνουμε ένα άρωμα, μετά το αλλάζουμε, μετά δοκιμάζουμε και το άλλο και μας αρέσει. Ένα άρωμα. Ένα άρωμα, να βρει κάθε μια την ταυτότητά ακριβώς της στο άρωμά της, ναι. ώστε μετά και να μην είναι εκεί διακριτικά να υπάρχει η παρουσία ακριβώς της. Ακριβώς. Ακόμη και αν έχεις φύγει από το χώρο, ακόμα υπάρχει εκεί. Και προδίδει αυτό πολύ, έτσι. Για όχι, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θέλει. Όσες δεν έχουμε κάτι να κρύψουμε, δεν έχουμε πρόβλημα με αυτό, έτσι. Έτσι, έτσι. τι άλλο, πέρα από την όσφρηση και την όψη, ποια άλλη αίσθηση? Η λεκτική και μη λεκτική επικοινωνία. Άρα, η επικοινωνία είναι μιλάς ακριβώς. Αλλά και αυτά που δεν λες. Μία ελκυστική γυναίκα, μία γυναίκα που διαθέτει γοητεία, ξέρει πότε να μιλήσει, ξέρει να μιλήσει. Εκεί, σαν tip, έτσι, βασικό, είναι ότι πρέπει να διαβάζουμε, έτσι. Δηλαδή, η ανάγνωση βιβλίων βοηθάει πάρα πολύ στο σε να... σε ένα καλό λεξιλόγιο. Ακριβώς, ακριβώς. Αλλά ακόμα και η άθρωσή μας δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία για τη γοητεία μας. Μπορεί να δεις μια γυναίκα που να μην είναι πολύ όμορφη και να μιλάει με ένα τόσο όμορφο τρόπο. Να σε μαγεύει. Ακριβώς. Αυτή είναι η έλξη. Είναι η σαγήνη. Ότι ο άνθρωπος που έχεις απέναντί σου σε έχει κατακτήσει, σε έχει κερδίσει. Βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό η επικοινωνία. Και να ξέρεις να μιλήσεις και να ξέρεις πότε να ακούς. Να ακούσεις τον άλλον και το χιούμορ. Βέβαια, το χιούμορ. Το χιούμορ είναι πολύ σημαντικό. Σπάει τον πάγο, φέρνει τους ανθρώπους κοντά. Βέβαια, και περνάς και μηνύματα που καμιά φορά... έτσι, πιο ανάλαφρα, πιο όμορφα. Ακριβώς, ακριβώς. Mm-hmm. Πολύ σημαντικό είναι η οπτική επαφή. Να έχεις οπτική επαφή. Όταν δηλαδή μιλάς με κάποιον και τον κοιτάς στα μάτια, ξέρει ο συνομιλητής ότι έχει την απόλυτη προσοχή σου. Αυτό σε κάνει να νιώθεις πιο καλά, σε κάνει να μιλάς περισσότερο και να θες να μιλάς μαζί του. Δείχνει ειλικρίνεια, δείχνει ότι είναι εκεί, δείχνει ότι ενδιαφέρεται, σωστά. Ειλικρίνεια και στην ειλικρίνεια είναι και το ειλικρινές χαμόγελο. Mm-hmm. Έτσι, σωστά. Και η οπτική επαφή, αλλά και το πραγματικό χαμόγελο, αυτό που βγαίνει από μέσα μας. Να γελάσεις με ένα αστείο, με την ψυχή σου, να χαμογελάσεις, να πεις καλημέρα και να είναι από μέσα σου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και ο άλλος νιώθει. Καμιά φορά όταν είμαστε αμήχανες, όταν και οι γυναίκες και οι άντρες, χαμογελάμε και έχουμε αυτό το χαμόγελο. Το παγωμένο, το ψυχρό που τελικά καλύτερα να μην χαμογελάς. Έχεις δίκιο, καλύτερα όχι. Να βγαίνει από μέσα μας. Όλα αυτά όμως καλλιεργούνται. Αλλά το βασικό και το πιο σημαντικό και πρέπει να αγαπάμε τον εαυτό μας. Mm-hmm. Είναι η αυτοπεποίθηση. Θέλω να μου πεις για τη στάση του σώματος. Τι γίνεται με αυτό? Έχει σημασία πώς στεκόμαστε, οι κινήσεις των χεριών μας, το πώς περπατάμε ίσως, πολύ, το πώς καθόμαστε. Πολύ μεγάλη σημασία, αλλά και συνδέονται και με την αυτοπεποίθηση. Υπάρχει δηλαδή η γλώσσα του σώματος, η οποία μιλάει βέβαια πιο δυνατά από τις λέξεις, και να πούμε ότι υπάρχουν συγκεκριμένες στάσεις του σώματος που βοηθούν στην αυτοπεποίθηση. Δηλαδή, στάσεις του σώματος, οι οποίες δείχνουν μία δυναμική. Μπορούμε να τις δούμε αυτές τις, αυτή την στάση, τέλος πάντων, μπορούμε να τη βρούμε, να τη δουλέψουμε. Ακριβώς, και να μόνες μας, ας πούμε, στο σπίτι. Όλο αυτό σε βοηθάει και κατευθείαν νιώθεις καλύτερα, νιώθεις περισσότερο δυναμικός. Mm-hmm. Οπότε, όταν βρεθείς σε ένα χώρο και σε πιάσει αμηχανία, μπορείς να υιοθετήσεις αυτή τη στάση του σώματος και μετά γίνεται σιγά σιγά φύση σου. Όλο αυτό, όσο και να προσπαθούμε, θα πρέπει να γίνει τελικά φύση μας. Και το πιο σημαντικό από όλα είναι αυτό, να αγαπάμε τον εαυτό μας και να βγάλουμε τον πραγματικό μας εαυτό, γιατί είναι το στίγμα μας. Είμαστε μοναδικοί. Ακριβώς. Και αυτό είναι το πιο όμορφο. Ναι. Και μαζί με την αυτοπεποίθηση αυτή,
θα βγουν και όλα πιο όμορφα. Δηλαδή και το ντύσιμο μας θα δείχνει πιο ωραίο πάνω ναι. μας και το χαμόγελό μας. Γιατί θα είναι μοναδικό. Ακριβώς. Και αυτή η μοναδικότητά μας είναι που πρέπει να αγαπήσουμε, να τη δείξουμε και, να, και ο άλλος έτσι μας καλωσορίζει και μας κάνει να. Μας αφήνει το περιθώριο να πάρουμε το χώρο μας και να δείξουμε τον εαυτό μας. Η γοητεία εξάλλου είναι αυτό. Είναι το στίγμα μας και αυτό που μας ξεχωρίζει από όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Είναι η δική μας εικόνα, ο δικός μας εαυτός. Η Diane Vreeland έλεγε ότι η γοητεία ξεκινάει από το μυαλό. Και νομίζω ότι αυτό ακριβώς είναι. Μερόπη, να σε ευχαριστήσω πολύ. Μας έμαθες πολύ όμορφα πράγματα σήμερα. Εγώ σε ευχαριστώ. Πώς να γινόμαστε πιο γοητευτικές και τελικά πιο όμορφες. Να είσαι καλά. Και εμείς θα περάσουμε στην κουζίνα, όπου θα ετοιμάσουμε σούπιες με σπανακόριζο. Να καλωσορίσω το σεφ μας, τον κύριο Μιχάλη Κανακαράκη. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Τι θα μας κάνεις σήμερα? Θα ετοιμάσουμε σήμερα σουπιές με φρέσκα μυρωδικά και σπανακόριζο. Τέλεια. Θα το κάνουμε σε δύο φάσεις. Ναι, θα αναγκαστούμε να αλλάξουμε και θέσεις. Mm-hmm. Θα κάνουμε πρώτα τις σουπιές μας με τα μυρωδικά και χωριστά θα κάνουμε το σπανακόριζο. Τέλεια. Το σπανακόριζο είναι ένα συνηθισμένο φαγητό για την ελληνική οικογένεια και εύκολο για την οικογένεια και, και για τη μαμά. Έχει πολλούς φαν και πολλούς που δεν το πολύ συμπαθούν. Ναι, οπότε αλλά... θα κάνουμε ένα συνδυασμό για να το αγαπήσουν και μπράβο, καλύτερα. Μπράβο. Απλώς να ξεκαθαρίσουμε ότι εμείς το κάναμε λόγω της περίοδου της νηστείας, ότι θα είναι καθαρά νηστίσιμο. Έχουμε αποκλείσει τελείως το ζωικό στοιχείο από την ταγή. Δεν είναι κάτι λάθος, όπως δεν είναι και κάτι λάθος αν το προσθέσουμε. Ναι, όποιος θέλει περαιτέρω. Ναι. Δηλαδή, κανονικά, αν δεν ήταν περίοδος νηστείας, θα. Ναι, θα το κάναμε λίγο πιο ενισχυμένο, κάτι πιο. Κατάλαβα. Όχι, τώρα είμαστε αυστηρά σε νηστεία. Ναι. Για να οπότε έχουμε το πάμε καθαρά νηστείσιμο. Νηστείας, οκ. Okay. Ξεκινάμε τη διαδικασία. Έχει κάψει το χέβος μας. Mm-hmm. Και θα προσθέσουμε λίγο τις σουπιές που θέλουμε να ξεκινήσουμε. Εμείς θέλουμε τώρα εδώ να ξατμίσουν λίγο τα υγρά του για να μην βράσει το φαγητό, γι' αυτό θέλαμε και τη δυνατή ένταση εδώ. Γιατί μετά δεν είναι πολύ νόστιμο, έτσι. Εντάξει. Χάνει, δεν χάνει τη γεύση ναι. του. Να πούμε ότι εδώ η σουπιά είναι συγκεκριμένη, είναι καθαρισμένη. Mm-hmm. Προτιμούμε να ανακαθάρισει να κάνουμε εμείς την επεξεργασία. Διότι μπορούμε να ρυθμίσουμε και τη μαλακότητα της σουπιάς. Γιατί θέλει λίγο τρίψιμο με λίγο αλάτι. Το οποίο με αυτόν τον τρόπο είναι και φυσικό, δεν περιέχει κάτι χημικό. Και τι άλλο έχεις φέρει εδώ πέρα, ούζο μυρίζω. Ναι, ναι. Προτίμησα εδώ πέρα να μην χρησιμοποιήσω κρασί, αλλά να χρησιμοποιήσω ούζο για να δώσω έτσι λίγο το πιο θαλασσινό που ταιριάζει. Με τα θαλασσινά. Ναι, τέλεια, ναι. Και θα ταιριάζει με τα φρέσκα μυρωδικά που έχουμε φέρει εδώ πέρα, το οποίο είναι μυρώνια, καυκαλίθρες. Έχουμε το άνηθο, μπορούμε να βάλουμε και μάρα, θα ταιριάζει απόλυτα. Εδώ πέρα έχει αρχίσει ήδη και έχει εξατμιστεί το γύρο στοιχείο που έχει βγάλει η σουπιά. Mm-hmm. Οπότε αρχίζει και η διαδικασία του σοταρίσματος. Οπότε θα το ξυνήσω, θα προσθέσω λίγο λαδάκι. Ωραία. Έχει αρχίσει ο ήχος του. Και οι μυρωδιές του. Ναι. Και βγαίνουν. Ωραία, οπότε ξεκινάω να βάλω λίγο το κρεμμυδάκι να αρχίσει να σοτάρεται. Mm-hmm. Το έχω εδώ. Έχουμε κάνει μια προεργασία, το έχουμε ψιλοκόψει. Έχουμε λίγο σκορδάκι. Mm-hmm. Βάζουμε και λίγο βάζουμε... πράσο. Ωραία. Ανακατεύουμε. Λοιπόν, εγώ τώρα θα βάλω το ζάκι εδώ. Mm-hmm. Περίπου στα 50 γραμμάρια. Αχ, αυτό είναι το αγαπημένο σημείο. Μυρίζει ωραία. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα βάλω λίγο πιπεράκι, mm-hmm. λίγο εδώ. Το αλατάκι το βάλω προς το τέλος. Ωραία. Να πω ότι ο ζωμός είναι με φρέσκα λαχανικά που κάναμε χθες και έχει ψηθεί στην παρασιά. Mm-hmm. Οπότε λίγο μπορεί να βγαίνουν και οι νότες από το ξύλο και αυτά. Ναι. Έχει πολύ μεγάλη σημασία ναι. που το ψήνεις το κάθε τι έτσι. Ναι, οπωσδήποτε. Ωραία. Σε αυτό το σημείο αφήνουμε τη σουπιά να σιγομαγειρευτεί μόνη της. Και παράλληλα μπορούμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία του σπανακόριζου. Λοιπόν, ξεκινάμε λίγο ελαιόλαδο. Έχει ζεστάνει το σκεύος μας. Και θα ξεκινήσουμε και... λίγο με κρεμμυδάκι. Mm-hmm. Ωραία, έχει αρχίσει εδώ και υδρώνει.
Να προσθέσω λίγο σκορδάκι. Α, και στο σπανακόζιο σκόρδο. Πολύ ελαφριά, πολύ ίσα ίσα, δεν θα δώσει ιδιαίτερο. Ποιος θέλει μπορεί να μην χρησιμοποιήσει βέβαια. Και βάζω και λίγο εδώ το ρύζι. Αναμερίδα, γύρω στα 100 γραμμάρια πηγαίνει η ποσότητα. Και το αφήνουμε μέχρι να διαφανίσει. Ναι. Στο τελείωμα τώρα, ποιος θέλει, εμείς αποφεύγουμε τον τρόπο να το δέσουμε, να βάλουμε τα βουτυράκια μας αυτά. Το πάμε λίγο πιο σπιτικό, γενιστήσιμο. Χωρίς βούτυρο, χωρίς φτύρι. Όχι, τα αποφεύγουμε. Αυτό που μπορώ να προτείνω είναι, αν είναι για παιδάκια που μπορεί να μην νηστεύουν 100% τα πάντα, να βάλει μια κουταλιά γιαουρτάκι, να δέσει το γιαουρτάκι, βγάζει την οξύτητα, την ωραία. Και αυτό είναι ωραία ιδέα και για δίαιτα. Ναι. Που είναι όλα τα άλλα πολύ παχυντικά. Σωστά. Το γιαούρτι, αλλά τώρα βέβαια στην νηστεία δεν. Ναι. Θα μπορούσαμε, αν είναι νηστεία, να κάνουμε διάφορα. Mm. Λοιπόν, εδώ έχουμε λίγο κρασάκι λευκό. Θα κάνω το σβήσιμο. Okay. Δεν θα το χρειάσουμε άλλο. Λοιπόν, τα αφήνουμε να ξαπνιστεί λίγο τώρα το κρασί και το αλκοόλ που περιέχει. Λοιπόν, θα βάλω πρώτα το σπανάκι. Ωραία. Τώρα που μαζεύει. Mm. Και συνέχεια θα βάλω το ζωμό. Να τα αφήσουμε. Ανακατεύεται εδώ μαζί. Μόλις μαζέψει, θα βάλουμε το ζωμό και αφήνουμε να συνεχίσει και αυτό το ψησιμό του. Το σπανάκι, να πούμε ότι ουσιαστικά δεν έχει ιδιαίτερη γεύση. Έτσι δεν είναι. Το φοβούνται όλα τα παιδιά, τα φοβούνται. Όπου πει όμως. Και όλα τα παιδάκια που δουν πράσινο θεωρώ ότι το. Ναι, το αποφεύγουν. Ωραία. Τώρα θα προσθέσω το ζωμό. Έχει μαζέψει. Έβαλα λίγο ζωμό και θα προσθέτω σταδιακά να. Ναι, το πίνει και μετά ξανά. Ναι, θα το καθορίσω. Ωραία, το αφήνω τώρα εδώ να πάρει λίγο βρασμό, να αρχίσει να δουλεύει. Ωραία. Θα το προσθέσω άλλα το πίπερο. Και προς το τέλος θα προσθέσω. Φρέσκο κρεμμυδάκι, τον άνηθο και το λεμόνι. Λοιπόν, από εμφάνιση είναι φανταστικό. Να δούμε και από γεύση. Ναι, εννοείται. Φανταστικό, Μιχάλη, μπράβο. Υπέροχο. Και με αυτή την ωραία γεύση, εμείς πάμε για διαφημίσεις. Επιστρέψαμε, λοιπόν, και μαζί μας είναι η Ζηνοβία Πατεράκη, η οποία για μένα είσαι Ζιζή, να ξέρεις. Πέρα Ζιζή. Έτσι, έτσι. Η δική μας η Ζιζή που έχει βοηθήσει τόσο κόσμο με τις γλυκές της συμβουλές. Και σήμερα έρχεσαι με ένα θέμα το οποίο είναι λίγο πιο πικάντικο, ενδιαφέρει πολύ κόσμο και για πες μας το, για παρουσίασέ μας το. Η αλήθεια είναι ενδιαφέρει πολύ κόσμο και το διαπίστωσα κάνοντας και μια επιπλέον έρευνα. Είναι το αν τα ζευγάρια πρέπει να κοιμούνται μαζί, δηλαδή να έχουν την ίδια κρεβατοκάμαρα, το ίδιο κρεβάτι, το διπλό, και να μοιράζονται όλο το υπόλοιπο της ζωής τους, ενώ κοιμούνται μαζί. Το οποίο να πούμε ότι είναι μία τάση που βλέπουμε τελευταία, στην οποία ο καθένας επιλέγει να έχει τον προσωπικό του χώρο, δηλαδή έχει έρθει όχι ως αποτέλεσμα ότι η σχέση μας έχει βαλτώσει, ότι πλέον δεν θέλουμε να κοιμόμαστε μαζί, δεν είναι δηλαδή αποτέλεσμα ετών, είναι από την αρχή η επιλογή. Και δεν ξέρω αν αυτό ταιριάζει στο δικό μας ταπεραμέντο, στο δικό μας το λαό και γενικότερα στην αρχή μιας σχέσης, εκεί που είναι το ζευγάρι στα καλύτερά του. Κοίταξε, αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα. Η αλήθεια είναι ότι οι μεσογειακοί λαοί, που είναι πιο θερμοί και πιο ερωτικοί, θα λέγαμε, θέλουν να κοιμούνται μαζί. Και η αλήθεια είναι, όταν είμαστε ερωτευμένοι, θέλουμε να είμαστε αγκαλιά με τον άλλον, να κουμπάμε τον άλλον,
Πολλές φορές και μόνο που ακουμπάς το πόδι του άλλου ή νιώθεις τη ζέστη του κορμιού δίπλα το ένα στο άλλο, νιώθεις χαρά. Ναι. Όμως και ευτυχία. Και... Αυτό μήπως κάνει τη σχέση έτσι λίγο πιο βαρετή με το που περνάει έτσι λίγος καιρός. Μετά από κάποια χρόνια, η αλήθεια είναι ότι επειδή απελευθερωνόμαστε μέσα σε ένα γάμο, σε μια συντροφική σχέση, και βγαίνει ο αληθινός μας εαυτός. Ναι. Ο αληθινός μας εαυτός μπορεί να είναι, παράδειγμα, εγώ να ροχαλίζω το βράδυ. Πολύ οικειότητα. Ναι, ή να αναπνέω περίεργα, ή να στριφογυρίζω το βράδυ, ή να ζεσταίνομαι ή να κρυώνω. Με αυτό το αποτέλεσμα, λοιπόν, ο σύντροφος και συνήθως η γυναίκα, τις πιο πολλές φορές, δυσανασχετεί. Ενοχλείται. Ιατρικά έχει αποδειχθεί, λοιπόν, ότι η γυναίκα χρειάζεται λίγο παραπάνω ύπνο από ότι ο άντρας. Έτσι, ε. Ναι. Okay, αυτό είναι και... πραγματικότητα, είναι θέμα ορμονών. Mm-hmm. Γιατί οι γυναίκες έχουν τον κύκλο τους και έχουν άλλες ανάγκες. Οπότε υπάρχει και μία, αν θες, της κοινωνίας ένα πρέπει, πολλά χρόνια πριν, ότι η γυναίκα πρέπει να κάνει υπομονή, η γυναίκα πρέπει να ανέχεται, η γυναίκα πρέπει να μη διαμαρτύρεται. Οπότε όλο αυτό φέρνει τις γυναίκες να δυσανασχετούν όταν κοιμούνται πολλές φορές μαζί με συντρόφους, οι οποίοι, θα πω το κυριότερο, είναι το ροχαλιτό. Ναι, αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που ακούω και εγώ να συζητιέται. Έτσι. Τώρα, για το πόσο παλιό είναι το να κοιμούνται τα ζευγάρια χωριστά σε άλλες κουλτούρες, όπως παράδειγμα στην Ινδία ή οι βόρειες, αν θες, χώρες, Σουηδία, Φιλανδία και εκεί όλες αυτές οι χώρες, κοιμούνται χωριστά. Δηλαδή, μπορεί να έχουν διπλό κρεβάτι με δύο διαφορετικά όμως στρώματα. Ναι, ναι, αυτό ισχύει. Έτσι και με δύο διαφορετικά παπλώματα. Εσύ που έχεις ταξιδέψει και τόσο πολύ, ναι, σίγουρα το έχεις συναντήσει. Ναι, ναι, ναι. Και δεν σημαίνει κάτι αρνητικό. Ακριβώς. Είναι ότι ο καθένας έχει το δικό του στρώμα για να μην έχουν θέμα το βράδυ. Ακριβώς. Δεν σημαίνει κάτι. Να πω και κάτι επίσης, ότι τα βασιλικά ζευγάρια, θα πεις τώρα τις συνήθειές τους, μάθαμε μέσα από τις σειρές που έχουν γυριστεί και έχουν χωριστές κρεβατοκάμαρες σε μεγάλα σπίτια. Ναι, βέβαια. Αλλά εκεί γινόταν και χαμούλης γενικότερα. Γινόταν χαμούλης. Ναι, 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 δεν ξέρω αν το θέλουμε αυτό στις δικές μας σχέσεις. Όχι, δεν το θέλουμε, αλλά αυτό δεν σημαίνει όμως ότι επειδή κοιμούνται χωριστά, ότι δεν είναι και μαζί αγαπημένοι. Αυτό θέλω να τονίσουμε. Mm. Ότι ίσως το ζευγάρι να είναι επιλογή του από την αρχή ή ίσως να περνάει κάποια στάδια στα οποία κοιμάται χωριστά, δεν σημαίνει κάτι και ίσα-ίσα ανανεώνεται η σχέση και σε κάποια φάση ίσως να ξανακοιμηθούν μαζί. Έτσι. Και κοίταξε τώρα. Το ιδανικό θα είναι να συμφωνήσουν ότι το ότι κοιμούνται χωριστά δεν σημαίνει ότι οι σχέσεις τους δεν είναι αγαπημένοι. Είναι απλά οι προσωπικές ανάγκες του καθενός. Αν κάποιος δηλαδή εργαζόμενη γυναίκα πρέπει να ξυπνήσει το πρωί. Πώς θα πάει στη δουλειά της αν δεν έχει ξεκουραστεί όλο το βράδυ. Οπότε, επίσης, σε πολλοί θεραπευτές που πηγαίνουν τα ζευγάρια γιατί η σχέση τους περνάει κρίση, τι γίνεται εκεί, τους προτείνει μία σειρά ασκήσεων που η πρώτη άσκηση είναι 7 ημέρες να κοιμηθεί ο ένας σε χωριστή κρεβατοκάμαρα από τον άλλον. Για να δούνε. Άσκηση, λοιπόν. Ναι, είναι μία άσκηση. Όσες φορές λοιπόν στατιστικά έχει γίνει αυτή η άσκηση και πρέπει τα ζευγάρια υποχρεωτικά για 7 ημέρες να την κρατήσουν και μετά να ξαναπάνε στο θεραπευτή για να κάνουν ένα feedback τι συνέβη, τα ζευγάρια στη δεύτερη βραδιά έχουν πάει και έχουν κοιμηθεί μαζί. Αλήθεια. Και αυτό συμβαίνει σε ζευγάρια που άρα η ερωτική τους του ζωή περνά κρίση, ναι. Οπότε τους προτείνει να κοιμηθούν ξεχωριστά. Με το που συμβαίνει αυτό και ξεκινάνε αυτήν την άσκηση, τα ζευγάρια αμέσως νιώθει ο ένας την ανάγκη του άλλου, ερωτεύονται ξανά και ξεκινάνε πάλι να είναι καλά είναι μαζί. Πολύ ωραία άσκηση και ίσως αν δεν μπορεί κάποιος να το κάνει για πολλές συνεχόμενα μέρες, ίσως μπορούν να το κάνουν μία φορά την εβδομάδα, να παίρνει ο καθένας το χώρο του, να μπορέσει να έχει λίγο χρόνο με τον εαυτό του, να του λείψει ο άλλος και μετά να επανέρχονται. Έτσι. Τι συμβαίνει τώρα όταν αυτό γίνεται υποχρεωτικά, γιατί έχουμε μικρά παιδιά, τα οποία μας κρατάνε ξύπνους όλο το βράδυ και για να μην είναι και τα δύο, και οι δύο γονείς ξύπνοι, επιλέγει ο ένας να κοιμηθεί μαζί με το παιδί. Είναι ναι, κάτι που συμβαίνει. Γίνεται και αυτό και συμβαίνει. Και κατά μία έννοια, για να εκπαιδεύσουμε ένα μικρό παιδί να κοιμάται στο δικό του δωμάτιο, ίσως χρειάζεται ένας από τους δύο γονείς στην αρχή να πηγαίνει να κοιμάται μαζί του μέχρι εκείνο να συνηθίσει. Και αυτό υγιές είναι, γιατί είναι μέσα στα πλαίσια. Κοίτα, ας μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή αυτό που έχουμε ανάγκη είναι να έχουμε υγιείς συντροφικές σχέσεις. Υγιείς γάμους, υγιή αλληλεπίδραση ανάμεσα σε έναν άντρα και σε μια γυναίκα. Οπότε μέσα σε αυτά τα πλαίσια, ακόμα και το να κοιμηθούμε ξεχωριστά, είναι υγιές. Έτσι είναι. Εντάξει. Και δεν πρέπει να αγχώνεται το ζευγάρι ότι τώρα που έχουμε μικρά παιδιά έχουμε απομακρυνθεί. Είναι απόλυτα φυσιολογικό.
Και είναι και πάρα πολύ καλό για τα παιδιά να κοιμούνται μαζί με τους γονείς τους για κάποια χρόνια. Δεν σημαίνει ότι αυτό θα είναι για πάντα. Όχι. Κάποια χρόνια είναι μαζί και μετά το ζευγάρι ξαναβρίσκεται. Και ίσως και ανανεωμένο. Έτσι, βέβαια, το ζευγάρι για μένα, θες να σου πω ότι πρέπει πάντα να βρίσκεται. Δηλαδή, το ζευγάρι πρέπει πάντα να βρίσκει τρόπους να είναι μαζί. Και ο ύπνος είναι το πιο εύκολο, γιατί κοίταξε, αν λείπουν όλη μέρα, ο ένας εργάζεται το πρωί, η γυναίκα εργάζεται, το βράδυ είναι μόνη τους κοινή ώρα. Βέβαια, ναι. Οπότε εκεί λοιπόν είναι κάπως σαν να είναι υποχρεωμένοι και οι δύο να κοιμηθούν μαζί και οι δύο σύντροφοι. Για μένα υγιές είναι ό,τι αποφασίσουν και οι δύο. Δηλαδή να το συζητήσουν, να αφήσουν στην έξω πλευρά το άλλο οικογενειακό περιβάλλον, δηλαδή γονείς, πεθερές. Μα δεν χρειάζεται και να ξέρει ο καθένας αν έχει άλλη άποψη. Πώς το λέμε όμως? Δεν είναι κάτι που ακούγεται έτσι λίγο ψυχρό? Πώς το λέμε, εννοείς στον σύντροφό μας, ναι, ή στους άλλους? Στους άλλους δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Ωραία. Στον σύντροφό μας είναι το θέμα, πώς θα το πάρει. Κοίταξε, ο σύντροφός μας χρειάζεται να αναπτύξουμε μία σχέση ειλικρίνειας και να είμαστε ο εαυτός μας. Επειδή η κοινωνία αλλάζει σε σχέση με το πώς ήμασταν παλαιότερα και το πώς είμαστε σήμερα, χρειάζεται σήμερα η σχέση να είναι βασισμένη στην ειλικρίνεια. Η ειλικρίνεια και η ανεξαρτησία μέσα σε μία συντροφική σχέση για μένα είναι τα κορυφαία συναισθήματα και καταστάσεις που πρέπει να έχουμε σαν προτεραιότητα. Για να έχουμε και σωστές βάσεις. Ναι. Του λες, κοίταξε να δεις, αγαπημένο μου, το βράδυ ροχαλίζεις, στριφογυρίζεις, κοιμάσαι ανήσυχα, ξυπνάς κάθε 2 ώρες και πίνεις νερό. Εγώ έχω ανάγκη να κοιμηθώ, οπότε μπορεί το ζευγάρι να βρεθεί μαζί, να αγκαλιαστεί, να περάσει κάποιες στιγμές μαζί και μετά ο καθένας να πάει να κοιμηθεί στο κρεβάτι του. Έτσι και λέω, είναι λίγο προχωρημένο. Θυμίζει και λίγο έτσι σαν τα πρώτα ραντεβού, σαν date. Κρατάει ο καθένας το χρόνο του, το χώρο του και μετά βρισκόμαστε και μαζί και υπάρχει το μυστήριο, υπάρχει όλο αυτό. Δεν είναι απαγορευτικό να πας να επισκεφτείς τον άλλον εκεί που κοιμάται, αλλά είναι ότι όλος έχει ανάγκη να ξεκουραστεί. Και καλώς ή κακώς το σώμα ξεκουράζεται όταν κοιμόμαστε, απελευθερώνεται και κοιμόμαστε και ξεκουραζόμαστε. Ναι. Έχω γνωρίσει πρόσφατα ηλικιωμένα ζευγάρια που έμαθα μέσα από τη συζήτηση ότι κοιμούνται ήδη σε χωριστές κρεβατοκάμαρες. Και τους βλέπεις και είναι μαζί, βγαίνουν έξω χέρι-χέρι. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι ο γάμος δεν πάει καλά όταν δεν είναι τα ζευγάρια μαζί. Ακούγεται όλο και περισσότερο από ζευγάρια που είναι καιρό μαζί, οι οποίοι δεν έχουν να αποδείξουν και δεν έχουν και την ανασφάλεια ότι δεν είναι καλά μαζί ή ότι ο ένας θα αφήσει τον άλλο, και αυτοί το επιλέγουν πιο συνειδητά. Επίσης, να σου πω ότι όταν δεν κοιμόμαστε καλά το βράδυ, το πρωί έχουμε νεύρα. Βέβαια, ναι. Έχουμε θυμό. Και μπορεί να μας φταίει και ο διπλανός μας, ο σύντροφός μας. Ενώ δεν μας φταίει ο σύντροφός μας, μας φταίει απλά το ότι δεν ξεκουραστήκαμε. Οπότε ο ύπνος για μένα είναι ιερός και χρειάζεται όπως βολεύει τον καθένα. Να κοιμάται, είτε μαζί είτε όχι, χωρίς ενοχές. Το χειρότερο είναι οι ενοχές. Οι ενοχές, γιατί ίσως και όλο αυτό το ότι κοιμάται μαζί το ζευγάρι να προέρχεται από την κουλτούρα μας. Κάτι που μας έχουν διδάξει, χωρίς να είναι απαραίτητα. Είναι υποχρεωτικό να κοιμάσαι μαζί, λένε όλοι. Και επίσης είναι υποχρεωτικό τι θα φοράς πριν, πώς θα είσαι, πώς θα ξαπλώσεις. Αν θα βάλεις μια μάσκα στο πρόσωπό σου, λέμε, ή όχι. Ακριβώς, γιατί είναι σαν ρόλος της γυναίκας που πρέπει να είναι ιερωμένη, πρέπει να είναι όμορφη, ενώ ταυτόχρονα πρέπει να προετοιμαστεί για την επόμενη μέρα, το οποίο δεν είναι και ό,τι πιο όμορφο. Η Ιαπωνία, παράδειγμα, οι Ιαπωνέζες έχουν μια ιδιαίτερη κουλτούρα προετοιμασίας και κοιμούνται ξεχωριστά. Δηλαδή, αν δεις σε λαούς που η σχέση ανάμεσα στο ζευγάρι έχει χαρακτηριστεί σαν ιερή και όχι υποχρεωτική, καταλαβαίνεις τη διαφορά, τιμώ αυτή τη σχέση και ίσως πολλές φορές για να την τιμήσω, να χρειάζεται να κοιμηθώ και ξεχωριστά. Για να μπορέσω να αφαιθώ, να ηρεμήσω, να βρω ποια είμαι, τι μου συμβαίνει. Πάρα πολύ ωραία τάση αυτή. Νομίζω ότι πολλές γυναίκες, ειδικά οι γυναίκες, θα την υιοθετήσουν και πλέον χωρίς ενοχές θα πάρουν το χώρο τους, θα πάρουν το χρόνο τους και κυρίως θα κοιμηθούν καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ζιζί μου. Να είσαι καλά, εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, και προχωράμε στην αστρολογία μας με την αγαπημένη αστρολόγο μας, τη Μαρία Σόγια. Γεια σας και από μένα. Μαρία, τι μας έχεις ετοιμάσει για σήμερα? Σήμερα, επειδή η Αφροδίτη είναι στο Ταύρο και είναι μια σημαντική αλλαγή της Αφροδίτης, γιατί είναι σε ένα καλό ζώδιο για την Αφροδίτη, είπαμε να ξεκινήσουμε με την Αφροδίτη γενικότερα και θα πούμε και για τη γενέθλια θέση της Αφροδίτης. Ναι. Και θα σας μιλήσω και λίγο τώρα για τις αλλαγές που θα έχουμε μέχρι το καλοκαίρι. Που το σημαντικό γεγονός που γίνεται κάθε 18 μήνες είναι ότι η Αφροδίτη θα μείνει στο ζώδιο του λιονταριού για περίπου 4 μήνες. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό.
Η Αφροδίτη γενικότερα αλλάζει κάθε πότε? Περίπου κάθε 3 εβδομάδες, αναλόγως τώρα. Και ακολουθεί τα ζώδια όπως... Ναι, ναι, τη σειρά των ζωδίων. Δηλαδή θα ακολουθήσει ο Δίδυμος, μετά θα πάει στον Καρκίνο και θα καταλήξει στο ζώδιο του Λιονταριού που θα είναι όλο το καλοκαίρι. Και αυτό είναι ένα σημαντικό γεγονός για το καλοκαίρι το φετινό. Και στο ζώδιο του Λιονταριού που θα είναι σε ορθή... Θα είναι ορθόδρομη, ναι. Αλλά για να μείνει 4 μήνες ένα ζώδιο, ενώ κανονικά μένει 3 εβδομάδες περίπου, θα γυρίσει ανάδρομη και θα ξαναγυρίσει στη συνέχεια ορθόδρομη. Και αυτό μας επηρεάζει κάπως, σημαίνει κάτι δηλαδή? Ναι, με ορθόδρομη Αφροδίτη, όταν η ορθόδρομη Αφροδίτη μας ευνοεί, για παράδειγμα τώρα, αυτή την περίοδο που είναι στον Ταύρο, ευνοεί τα ζώδια του νερού και τα ζώδια της γης. Όταν είναι ορθόδρομη, βλέπουμε διαφορά στα οικονομικά μας, στα συναισθηματικά μας, νιώθουμε πολύ καλύτερα. Μας αρέσει να περιποιούμαστε τον εαυτό μας, έτσι. Είναι μια ευχάριστη διέλευση, θα λέγαμε. Όταν είναι ανάδρομη είναι το πρόβλημα. Δεν αγοράζουμε πράγματα πολλά να κάνουμε να αλλάξουμε. Ναι, αυτό τώρα η Αφροδίτη, ενώ ακούγεται έτσι πολύ ερωτική, τελικά είναι και για τα οικονομικά μας. Είναι και για τα οικονομικά μας. Βασικά και είναι και ένας βασικός δείκτης για το πώς αντλούμε ικανοποίηση από τη ζωή μας, τι μας ευχαριστεί, πώς ερωτευόμαστε. Οι απολαύσεις ναι, της ζωής. Και πώς διαχειριζόμαστε τα οικονομικά μας. Και στο γενέθλιο χάρτη μας, ναι. Το πού είναι η Αφροδίτη δίνει και κάποια χαρακτηριστικά στο άτομο. Ναι, ανάλογα το ζώδιο που βρίσκεται. Έχει να κάνει με το ζώδιο, με τον οίκο και με τις όψεις. Εμείς σήμερα θα μιλήσουμε για το ζώδιο. Ωραία, για πες μας τα λοιπόν αναλυτικά. Σε κάθε ζώδιο όταν βρίσκεται η Αφροδίτη, τι σημαίνει? Λοιπόν, όταν βρίσκεται στο ζώδιο του κρυού, που δεν είναι ένα φιλικό για την Αφροδίτη ζώδιο, είμαστε πολύ παρορμητικοί, ερωτεύεται το άτομο πάρα πολύ εύκολα, γρήγορα, αλλά όσο γρήγορα ερωτεύεται, τόσο γρήγορα βαριέται. Μάλιστα. Το δείχνει έντονα, αλλά του περνάει και πάρα πολύ εύκολα. Δεν υπάρχει περίπτωση να σε ερωτευτεί κάποιος με Αφροδίτη στον κρυό και να μην το καταλάβεις. Και να μην το καταλάβουν όλοι. Α, είναι το καταλάβουν δηλαδή όλοι. Έτσι πολύ διαχειτικό. Είναι πολύ. Σαν, και κάνει και πράγματα, κάνει υπερβολές στην ένδειξη της αγάπης. Έχει του το και δράμα του. Ναι, αλλά φεύγει. Αλλά το φεύγει εύκολα. Πολύ. Μάλιστα, μάλιστα. Ναι. Και στον Ταύρο? Στον Ταύρο είναι σε καλή θέση η Αφροδίτη. Αυτό σημαίνει ότι και όσοι έχουν Αφροδίτη στον Ταύρο, με κάποιο τρόπο στα οικονομικά τους, στη ζωή τους, θα είναι ευνοημένοι. Θα νιώθουν ασφάλεια. Η Αφροδίτη στον Ταύρο θέλει ασφάλεια και είναι, το βασικό χαρακτηριστικό της είναι ότι αισθάνεται. Δηλαδή, την ενδιαφέρει πάρα πολύ το συναίσθημα. Την ενδιαφέρει να νιώθει ασφαλής. Έχει μια ιδιαίτερη αγάπη στα υλικά αποκτήματα. Της αρέσουν οι υλικές και οι σωματικές απολαύσεις. Και ξοδεύει πάρα πολλά χρήματα για να απολαμβάνει. Τόσα πολλά που μερικές φορές ξεμένει από χρήματα γιατί ξοδεύει τόσα χρήματα. Όλα πάνω της. Ναι. Είναι πολύ λίγο ωραία. Πιο. Πολλές φορές γίνεται επιφανειακή στην ανάγκη της να απολαύσει. Τώρα η Αφροδίτη στους Διδύμους έχει κακή φήμη. Γιατί βαριέται πάρα πολύ εύκολα και εκείνη. Οπότε θέλει να γνωρίσει και πάρα πολύ και κόσμο. Και όχι μόνο βαριέται, νομίζω φλερτάρει και πολύ. Ναι. Είναι μια άτακτη σελήνη. Αφροδίτη. Είναι, ναι, είναι μια άτακτη Αφροδίτη. Και γενικότερα θεωρείται ότι έχει κατηγορηθεί και ότι κερατώνει σε εισαγωγικά. Αυτό δεν είναι έτσι. Έτσι. Απλά βαριέται, έχει την περιέργεια και επειδή είναι εγκεφαλική Αφροδίτη, πρέπει δηλαδή να ερωτευτεί με το μυαλό, όχι μόνο με τα μάτια. Απλά το κάνει λίγο συχνά. Ναι, εντάξει. Είναι δίδυμος. Έτσι, ναι. Του αέρα είναι έτσι πιο. Αλλάζουν πιο εύκολα. Μετά έχουμε την Αφροδίτη στον καρκίνο. Η Αφροδίτη στον καρκίνο είναι καλή για τα οικονομικά μας. Είναι γενικότερα μια πολύ καλή Αφροδίτη, έχει καλή καρδιά, αγαπάει. Έχει πολύ ωραία χαρακτηριστικά. Το κακό είναι ότι πολλές φορές είναι ερωτευμένη με τον έρωτα. Mm. Έχει στο μυαλό του τον ιδανικό σύντροφο και αυτό του δημιουργεί ματέωση. Γιατί από τη μία έχει τον ιδανικό σύντροφο στο μυαλό του, από την άλλη δεν υπάρχει αυτός ο σύντροφος. Έτσι, ναι. Οπότε όποιος βρεθεί δίπλα του δεν νιώθει καλά. Ενώ είναι μια καλή Αφροδίτη, αλλά βασανίζει τον εαυτό του ουσιαστικά. Μαρία, τώρα που είμαστε στη μέση, να σε ρωτήσω. Όπως μου τα περιγράφεις, τα χαρακτηριστικά της Αφροδίτης είναι λίγο σαν να περιγράφεις το ζώδιο, έτσι είναι? Ναι, έχει στοιχεία από το ζώδιο.
Απλά έχει να κάνει και με τα οικονομικά και την ικανοποίηση που δεν ισχύει αυτό για όλα τα ζώδια. Αυτή είναι η διαφορά. Μάλιστα. Και πώς θα το βρούμε, πού έχουμε τη γενέθλια Αφροδίτη μας? Υπάρχουν πολλά site πλέον δωρεάν που βγάζουν σωστούς χάρτες αστρολογικούς, αρκεί να έχουμε την ώρα γέννησής μας. Mm-hmm. Και μπορείτε από εκεί να δείτε πού βρίσκεται η Αφροδίτη. Το ζώδιο θα σας δώσει τα χαρακτηριστικά αυτά που λέμε τώρα, ενώ ο οίκος που βρίσκεται η Αφροδίτη, που θα το δουν στο χάρτη όταν το βγάλουν, είναι πού θα την εκφράσουμε. Γιατί ο καθένας μας την εκφράζει διαφορετικά. Εμείς οι δύο μπορούμε να έχουμε την ίδια Αφροδίτη. Αλλού θα εκφραστώ εγώ, αλλού θα εκφράσω τη δική μου Αφροδίτη εγώ, αλλού εσύ. Κατάλαβα. Μάλιστα. Συνεχίζουμε λοιπόν. Είχαμε μείνει. Λοιπόν, και τώρα περνάμε στο ζώδιο του λιονταριού. Που το καλοκαίρι, ειδικά είπαμε, θα γίνεται χαμός. Λοιπόν, η Αφροδίτη στο ζώδιο του λιονταριού είναι πολύ δραματική. Θέλει να τα ζει όλα έτσι με πάθος, με ένταση. Θα σου χαρίσει όλο τον κόσμο το λιοντάρι. Ναι, η Αφροδίτη στο λιοντάρι είναι υπερβολικά γενναιόδορη. Θέλει να περνάει πολύ καλά, ξοδεύει πάρα πολλά χρήματα για την καλοπέρασή της, αλλά σε αντίθεση με την Αφροδίτη στον Ταύρο, τα ξοδεύει μαζί με το σύντροφο ή με τους φίλους. Θέλει όλοι να περνάνε καλά, όλη η ζωή να είναι ένα παιχνίδι και γενικά είναι πολύ αισιόδοξη. Μετά περνάμε στην Αφροδίτη στην Παρθένο. Εδώ δεν είναι μια καλή θέση για την Αφροδίτη. Οι Παρθένοι γενικότερα έχουν τη φήμη ότι βασανίζουν τον εαυτό τους κυρίως. Ναι, με μια γκρίνια που βασανίζει και τους άλλους. Ναι, άμα είσαι κοντά σε Παρθένο. Δεν ξέρω. Ναι. Είναι ντροπαλή και είναι πρακτική. Mm. Που πάει να πει ότι αντί να σου δείξει την αγάπη της με κινήσεις εντυπωσιασμού, με αγκαλιές, με φιλιά ή με κάποιο δώρο στη γιορτή σου, μπορεί να πάει να σου πληρώσει τον λογαριασμό του τηλεφώνου σου. Πρακτική. Είναι πολύ πρακτική. Δεν ξέρω κατά πόσο κάποιος ικανοποιείται να έχει επέτειο και να του πληρώσουν τον λογαριασμό ανάλογα, του τηλεφώνου. Πώς θα δέσει το ζευγάρι εκεί πέρα. Ναι, εκεί το... Κάποιος ίσως να είναι ό,τι καλύτερο. Ναι, γι' αυτό ταιριάζουν πιο πολύ και τα ζώδια της γης με του νερού. Ναι. Γιατί τα βρίσκουν κάπως. Τα βρίσκουν, ναι. Στη συνέχεια έχουμε την Αφροδίτη στο ζυγό. Εκεί είναι πολύ ωραία. Η Αφροδίτη στο ζυγό είναι. Είναι ωραία. Είναι χαλαρή, της αρέσουν οι απολαύσεις. Και... Μοιάζει με τον Ταύρο δηλαδή. Ναι, αλλά ζει ουσιαστικά την ικανοποίηση και ό,τι θέλει το παίρνει μέσα από τις σχέσεις. Άρα είναι μια Αφροδίτη που είναι καθαρά συντροφική. Mm-hmm. Θέλει το σύντροφο, θέλει κοντά να έχει έτσι το περιβάλλον της, πολύ αγάπη, αρμονία. Ασχολείται πολύ με την εξωτερική εμφάνιση και κάνει και πολλά έξοδα για τον εαυτό του, αυτός που έχει Αφροδίτη στο ζυγό. Στη συνέχεια περνάμε στην Αφροδίτη στο Σκορπιό. Εντάξει, η Αφροδίτη στο Σκορπιό είναι και αυτή λίγο δύσκολη. Ένα μυστήριο εκεί, ναι. Πλανέτα στον αέρα. Έτσι, βασανίζει τον εαυτό της πάρα πολύ, γιατί είναι κτητική, είναι αιμονική. Ζηλιάρα. Ναι, πάρα πολύ. Και ουσιαστικά δεν απολαμβάνει αυτό που έχει, γιατί έχει τόσο άγχος, τόση φοβία, τόση... ψάχνει κινητά, ελέγχει. Οπότε δεν είναι ποτέ ικανοποιημένη. Επίσης, επειδή είναι στο ζώδιο του Σκορπιού, έχουμε και τις αυξομοιώσεις τα οικονομικά, δηλαδή μπορεί να έχει πάρα πολλά χρήματα, μετά να μην έχει χρήματα, μετά να ξαναέχει χρήματα. Είναι όμως και ερωτική και παθιάρα. Πολύ πάθος, αυτό είπαμε, κτητική. Ναι. Την καταλαβαίνεις και την Αφροδίτη στο Σκορπιό, σε θέλει δικό της ή του, δεν σε αφήνει περιθώριο κίνησης. Ενώ με τον τοξότη. Με τον τοξότη τώρα είναι χαμογελαστή, χαρούμενη, περιπετειώδη. Καμιά φορά σε ξεχνάει κιόλα. Τέλεια. Περνάει στον επόμενο. Και αυτή έχει τη φήμη, όπως και στους διδύμους, της αστάθειας αυτής που λέμε της ερωτικής. Και στα οικονομικά είναι το ίδιο. Δηλαδή ξοδεύουν. Έχει τύχη και εύνοια στα οικονομικά, τελικά. Α, ωραία. Αλλά γενικά της αρέσει να ανακαλύπτει καινούριους ανθρώπους. Άρα θα λέγαμε ότι είναι μια τυχερή Αφροδίτη. Είναι μια τυχερή Αφροδίτη. Δεν είναι τόσο τυχερή όσο είναι ο Ζυγός και ο Ταύρος, αλλά είναι αρκετά τυχερή και εκείνη. Ενώ στον Εγώκερο. Στον Εγώκερο είναι η πιο σοβαρή. Mm-hmm. Εδώ έχουμε και την αγάπη που την εκφράζει το άτομο με μεγάλη σοβαρότητα. Δεν είναι εύκολο να ρίξεις σε εισαγωγικά έναν άνθρωπο με Αφροδίτη στον Εγώκερο, γιατί. Ουσιαστικά θέλει να είσαι πετυχημένος, να είσαι μοναδικός σε αυτό που κάνεις, να είσαι ο καλύτερος όλων. Δύσκολη Αφροδίτη, ναι. Λοιπόν. Είναι δύσκολη γιατί έχει πάρα πολλές απαιτήσεις από το σύντροφο και γι' αυτό το λόγο θεωρείται και ψυχρή Αφροδίτη. Παρόλα αυτά, είναι πιστή και όταν κάποιος καταφέρει να κερδίσει έναν άνθρωπο με την Αφροδίτη στον Εγώκερο, είναι μια παντοτινή σχέση και στα καλά και στα κακά, γιατί έχει αντοχή. Ωραίο. Απλά είναι δύσκολο να τον αποκτήσει. Ναι, είναι δύσκολο στην αρχή. Ο υδροχός. Λοιπόν, ο υδροχός είναι φίλος. Θέλει να είναι πρώτα απ' όλα φίλος, mm-hmm. μετά σύντροφος και στο τέλος εραστής. Mm-hmm.
Δηλαδή, περισσότεροι υδροχόοι έχουν σχέσεις, ειδικά σε νεαρές ηλικίες, όσοι έχουν Αφροδίτη στον υδροχό, μπλέκουν λίγο τα ερωτικά με τα φιλικά. Είναι λίγο όλα μπερδεμένα, δεν είναι κάτι. Υπάρχει έτσι ένα μπέρδεμα. Επίσης, είναι λίγο αποστασιοποιημένοι συναισθηματικά. Δηλαδή, ναι, μεν αγαπάω κάποιον, αλλά εντάξει, εάν βρω έναν που είναι πιο έξυπνος και μου τραβάει πιο πολύ την προσοχή, μπορεί να με κερδίσει. Και τέλος, τα ψαράκια μας. Ναι, τα ψαράκια που είναι γλυκά, που είναι και αυτά πολύ ρομαντικά. Και αυτά συνήθως στεναχωριούνται πολύ εύκολα στις ερωτικές τους σχέσεις, γιατί έχουν κάπως αλλιώς φανταστεί το ερωτικό κομμάτι. Έχουν σκεφτεί και αυτοί τον ιδανικό σύντροφο, τον έχουν αισθανθεί, το έχουν νιώσει πως το θέλουν. Αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Έχουν εύνοια στα οικονομικά και μάλιστα μεγάλη εύνοια στα οικονομικά. Γενικότερα η Αφροδίτη, όταν είναι στα ζώδια του νερού, έχει κάποια εύνοια, υπάρχει κάποια τύχη στα οικονομικά, αλλά νιώθουν εύκολα, βιώνουν ματαιώσεις, δηλαδή. Κατάλαβα. Απογοητεύσεις. Έτσι, είναι λίγο πιο ευαίσθητα. Για πες μου λοιπόν τώρα, όλα αυτά τα ζώδια που μας είπες, το βρίσκουμε στο γενέθλιο χάρτη μας, πού την έχουμε, και μετά βλέπουμε πού είναι η Αφροδίτη κάθε φορά και έτσι καταλαβαίνουμε περίπου πώς θα είναι. Ναι, δηλαδή βλέπουμε όταν τώρα αυτή τη στιγμή λέμε ότι η Αφροδίτη είναι στον Ταύρο, αφού είναι σε ένα ζώδιο της Γης, θα έχουν εύνοια κυρίως στα ζώδια της Γης και του νερού. Όταν είναι σε ζώδιο του αέρα ή της φωτιάς, τα ζώδια του αέρα και της φωτιάς έχουν εύνοια. Οπότε κοιτώντας που είναι η Αφροδίτη μας, που είναι η διελάβνους Αφροδίτη στον ουρανό και η δική μας Αφροδίτη, μπορούμε να καταλάβουμε λίγο και τι γίνεται στους τομείς της ζωής μας, τους οποίους κυβερνάει αυτή η Αφροδίτη. Ωραία, οπότε επιλέγουμε μία περίοδο λοιπόν η οποία είναι καλή για εμάς για να αρχίσουμε ειδικά τα θέματα και ομορφιάς, αλλά όπως μου είπες και επιχειρήσεων και οτιδήποτε έχει να κάνει και με τα οικονομικά. Ακριβώς. Τέλεια, πάρα πολύ όμορφα μας τα είπες, πάρα πολλά μας έμαθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Αυτή ήταν η εκπομπή μας για σήμερα. Ελπίζω να περάσατε κι εσείς το ίδιο όμορφα όπως και εμείς. Μέχρι την επόμενη φορά να θυμάστε, η ζωή είναι ωραία. Γεια σας.